Το σημαντικό για μένα είναι ότι κάθε αποστολή είναι και μια εμπειρία, μια μοναδική εμπειρία. Και κάθε ταξίδι που κάνουμε ανακαλύπτουμε και καινούργια πράγματα. Ανακαλύπτουμε και καινούργιες εμπειρίες. Η έρευνα των χαμένων θησαυρών δεν είναι μια απλή υπόθεση. Και είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Εμείς το συνδυάζουμε την έρευνα και με τη διασκέδαση. Δηλαδή προσπαθούμε σε κάθε ταξίδι μας, εκτός από το να ψάχνουμε για τα κρυμμένα αντικείμενα, να περνάμε και καλά. Και αυτό είναι το ζητούμενο σε μια αποστολή έρευνας. Γι' αυτό γυρνάμε και όλη την Ελλάδα πολλές φορές κατά τη διάρκεια του χρόνου, αλλά και σε σημεία που βγαίνουμε και εκτός των ελληνικών συνόρων. Και φέτος λοιπόν θα ασχοληθούμε με πολλές τέτοιες υποθέσεις που αφορούν την Αλβανία, τη Βουλγαρία, τα Σκόπια. Έχουμε πολύ υλικό από πληροφορίες ώστε να τα αξιολογήσουμε και να δούμε από κοντά όλες αυτές τις υποθέσεις. Κανένας δεν μπορεί να ξέρει αν θα βρεθεί κάτι ή κάποιο πολύτιμο αντικείμενο. Αυτό που έχει σημασία είναι η όλη εμπειρία που περνάμε και η παρέα που κάνουμε. Αυτό που κάνει συναρπαστικό αυτό το χόμπι είναι ότι κινούμαστε σε πολλές πόλεις, γνωρίζουμε νέους ανθρώπους, περνάμε καλά και αν συνδυαστεί αυτό το ταξίδι και μια επιτυχία, σαφώς θα είναι πολύ ολοκληρωμένη έρευνα. Αλλά ακόμα και να μην βρεθεί κάποιο αντικείμενο, για μας σημασία δεν έχει τόσο αυτό όσο όλη η διαδικασία, η προετοιμασία, η εκτέλεση της αποστολής και η επιστροφή, το πόσο ωραία περνάμε μεταξύ μας. Είναι πολύ σημαντικό ότι γνωρίζουμε νέους τόπους, νέους ανθρώπους, κάνουμε φίλους σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό, και αυτό το χόμπι μας δίνει τη δυνατότητα το να βρισκόμαστε σε χώρους και σημεία και τόπους που δεν μπορούν εύκολα κάποιοι να το κάνουν αν δεν ασχολούνται με αυτό το χόμπι. Σε αυτές τις έρευνες μας δίνεται και η δυνατότητα το να δοκιμάζουμε τον εξοπλισμό μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το να ξέρουμε ο κάθε ανιχνευτής τι κάνει στο πεδίο της έρευνας. Το να λέμε ένας ανιχνευτής ότι είναι καλός καθισμένος σε μια καρέκλα και να τον παρουσιάζουμε δεν λέει τίποτα. Πρέπει να δούμε και σε πραγματικές συνθήκες το τι κάνει. Εκεί αξιολογούμε ποιος ανιχνευτής είναι κατάλληλος και ποιος δεν είναι. Που πρέπει να αξιολογούνται κατά την έρευνα, και μόνο στην έρευνα μπορείς να δεις τις πραγματικές συνθήκες. Ακούω πολλούς που λένε ότι ο ένας ανιχνευτής δουλεύει, ο άλλος δεν δουλεύει, και όλοι οι ανιχνευτές αυτοί που αναφέρουν ότι δουλεύουν ή δεν δουλεύουν, δεν έχουν δοκιμαστεί ποτέ σε φυσικό περιβάλλον. Και αυτό είναι το λάθος που κάνουν οι περισσότεροι. Το για να αξιολογήσεις έναν ανιχνευτή πρέπει να τον δουλέψεις αρκετές ώρες έξω στη φύση για να καταλάβεις τι αποδόσεις έχει. Το να καθόμαστε σε μια καρέκλα και να λέμε και να αξιολογούμε τους ανιχνευτές είναι τελείως λάθος και τελείως ακατάλληλο, και το κάνουν τύποι μόνο που δεν έχουν κάνει ποτέ έρευνα. Η σωστή αξιολόγηση και από σοβαρούς ερευνητές γίνεται μόνο κατά την έρευνα, πουθενά αλλού. Το να κάνουμε παρουσία σε έναν ανιχνευτή, το τι κάνει, ναι, ok, το κάνουμε, είναι αποδεκτό αυτό, αλλά θα πρέπει να δείξουμε και πώς δουλεύει και κατά τη χρήση σε ένα φυσικό περιβάλλον. Για μένα αυτό έχει ουσία και τίποτα άλλο. Το να λέμε λογάκια ωραία για κάθε ανιχνευτή ότι αν δουλεύει ή δεν δουλεύει καθισμένοι σε μια καρέκλα δεν είναι καμία ουσία και δεν είναι και εμπειρία αυτό το πράγμα. Έτσι. Το να διαβάσουμε ένα manual και να παρουσιάζουμε όπως κάνουν κάποιοι και να λένε τα καλύτερα για έναν ανιχνευτή, όταν δεν τον δούμε κάτω, όταν δεν τον δούμε σε ένα φυσικό περιβάλλον, τι αξιολόγηση μπορεί να γίνει? Ποιος νοήμων σοβαρός ερευνητής κάνει αξιολογήσεις καθισμένος σε μια καρέκλα? Οι σοβαρές αξιολογήσεις και οι σοβαρές κριτικές γίνονται μόνο κατά την έρευνα, πουθενά άλλο. Και το λέω αυτό για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις με κάποιους που βγαίνουν και το παίζουν επιστήμονες και ειδικοί και αναλυτές και 1002 χωρίς να έχουν κάνει την πρακτική. Χωρίς πρακτική δεν υπάρχει αξιολόγηση. Είναι μηδέν η αξιολόγηση. Μια έρευνα ξεκινάει πρώτα από την αξιολόγηση της ιστορίας. Αξιολογούμε την ιστορία, ψαχνόμαστε να δούμε αν αυτή η ιστορία που έχει μεταφερθεί σε εμάς έχει κάποια στοιχεία, το διαδίκτυο, μέσα από πληροφορίες, από διάφορες βιογραφίες. Και μετά στη συνέχεια αρχίζουμε όλοι μαζί η ομάδα και αξιολογούμε αν πρέπει να ασχοληθούμε με αυτή την υπόθεση ή όχι. Και βέβαια και πόσο χρόνος χρειάζεται για την κάθε έρευνα, έτσι. Από εκεί και πέρα οργανώνουμε μια αποστολή, ετοιμάζουμε τον ανάλογο εξοπλισμό ανάλογα τις πληροφορίες που έχουμε για να ξέρουμε σε τι συνθήκες θα δουλέψουμε, και μετά πάμε και ολοκληρώνουμε την αποστολή μας. Το αν βρούμε κάτι ή δεν βρούμε δεν έχει και τόσο σημασία. Σημασία έχει ότι όλη η διαδικασία, γιατί κάνοντας ένα βίντεο μισής ώρας ή μία ώρα δεν είναι όλη η αποστολή αυτή, έτσι. Υπάρχουν και συνθήκες πριν ξεκινήσουν οι έρευνες, οι συζητήσεις που κάνουμε, τα σημεία συνάντησης με τα μέλη της ομάδας, η αξιολόγηση, το πού θα πάμε, πώς θα κινηθούμε
πώς θα οργανώσουμε αυτή την αποστολή, από τα ξενοδοχεία, από τα φαγητά, από τη διαδρομή που θα ακολουθήσουμε. Όλα είναι οργανωμένα μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια. Τίποτα δεν αφήνεται στην τύχη του. Γι' αυτό λέω ότι το να ασχοληθείς με αυτό το χόμπι πρέπει να βάζεις και λίγο τη λογική. Το πώς θα κινηθείς, σε ποια υπόθεση θα αναλάβεις, ποια δεν θα αναλάβεις. Γιατί υπάρχουν πολλές υποθέσεις που έρχονται σε εμάς που τις απορρίπτουμε, μόνο που τις ακούμε. Γιατί είναι υποθέσεις, πληροφορίες του καφενείου που για μας δεν έχουν καμία ουσία, έτσι, δεν βρίσκεται κανένα στοιχείο πραγματικό σε αυτές τις ιστορίες. Οπότε κάποιες, μάλλον όχι κάποιες, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό τις απορρίπτουμε αυτές. Και αξιολογούμε και κρατάμε αυτές τις λίγες που θα μας κάνουν το κλικ, που θα μας δώσουν το ερέθισμα το να ασχοληθούμε. Ένα πολύ όμορφο στοιχείο είναι και ότι συναντιόμαστε και με άλλες ομάδες στην Ελλάδα που ασχολούνται με αυτό το χόμπι και ανταλλάζουμε απόψεις. Έτσι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εμείς είμαστε από τις ομάδες που κινούμαστε σε όλη την Ελλάδα. Δεν περιοριζόμαστε στην αυλή μας, ούτε μόνο σε μια περιοχή. Γυρνάμε παντού. Βλέπουμε ανθρώπους, γνωρίζουμε, ακούμε ιστορίες, δουλεύουμε μαζί με ανθρώπους. Έτσι, έρχονται άνθρωποι, παιδιά που ασχολούνται με αυτό το χόμπι κοντά μας. Μας δείχνουν και αυτοί τις εμπειρίες τους. Ανταλλάζουμε τις απόψεις μας, τις εμπειρίες μας, τη χρήση των μηχανημάτων. Γιατί σε πολλά πράγματα καλό είναι να υπάρχει ανταλλαγή των πληροφοριών. Έτσι το κάνουμε το χόμπι μας αυτό πιο όμορφο και πιο αξιόπιστο. Έχω να θυμηθώ πολλά ταξίδια που βρεθήκαμε με άλλα άτομα που ασχολούνται με αυτό το χόμπι και γίναμε και πάρα πολύ καλοί φίλοι. Αυτά είναι τα ωραία στοιχεία που μένουν στην κάθε έρευνα. Το ότι αποκτάς νέους φίλους, νέες εμπειρίες, βλέπεις καινούργιους τόπους, βλέπεις άλλες κουλτούρες, άλλες νοοτροπίες. Γενικά είναι μια μίξη πραγμάτων όλο αυτό το χόμπι. Ακόμα ένα στοιχείο πολύ σημαντικό είναι ότι παίρνουμε και μαζί μας και κόσμο. Μπορεί να μην φαίνονται στην κάμερα, αλλά υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που μας ακολουθούν άτομα το να αποκτήσουν την εμπειρία και να δουν αυτό το χόμπι. Όπως καλούμε, όποιος θέλει να έρθει μαζί μας μπορεί να έρθει. Έτσι, επικοινωνεί μαζί μας, του λέμε τις διαδικασίες που χρειάζονται κάποιος για να συμμετέχει σε μια έρευνα και έρχεται μαζί μας. Τόσο απλά, δεν χρειάζεται να κάνει κάτι ιδιαίτερο. Τσιγάρο και καφές πάντα παίζουν σε μια έρευνα. Δεν ξεκινάει η έρευνα χωρίς καφέ και τσιγάρο.
Βγαίνουμε εδώ και πάμε από το δρόμο, να μην περπατήσουμε από μέσα. Στον δρόμο μας βλέπουν έτσι τώρα. Έχει μια εκπομπή από πάνω. Είναι μια μικρή εκπομπή σε αυτό το σημείο εδώ. Εδώ είμαστε στα 900 μέτρα. Αλλά δεν βλέπω καλά τώρα για να... Τώρα το βελάκι το έχεις εδώ. Είναι... Α. Το βλέπω εγώ. Α, τώρα. Ναι. Εδώ είναι πόσο ευαίσθητο θέλω να είναι. Ναι. Κάτσε να του βάλω και τετραγωνικό παλμό. Να το δω. Εδώ είναι πόσο... Είναι βάθος. Είναι η απόσταση που θέλω να ψάξει ο ανιχνευτής. Σωστά το πες. Η απόσταση είναι. Στο τετραγωνικό. Α, πάλι. Μέχρι πόσα μέτρα να πάει η απόσταση καθορίζει. Μπορούμε να ελέγξουμε την απόσταση και το βάθος το πόσο θέλουμε να πάει. Στο βάλουμε. Μου τα βελάκια δεν το βλέπω. Όχι. Σπάνω, δεν το βλέπω, δεν γάμιεται. Είσαι στα 900 μέτρα. Κοιτάς το κατεβάσεις. Στα 900, όχι, δεν χρειάζεται και. Είναι παραπάνω από 900 μέτρα αυτό. Δεν νομίζω. Όχι, στα 900 μέτρα. Να μην χαμηλώσω, δεν ανεβάσω απόσταση. Όχι, όχι. Εκεί δεν. Κοίταξε, μια ευθεία γραμμή μου τη δίνει εδώ. Και να πάμε και πάνω. Πάει μια εκπομπή. Μες στη ρεματιά. Και αετός. Αετή μάλλον. Δεν είπες να πάμε στη γωνία εκεί. Α, μία στη γωνία. Να πάρουμε μία τελευταία από εκεί. Καλός ιονός ο αετός.
βλέπεις. Κάτσε να του παίξω και τα μέτρα του λίγο. Μειώνω και αυξάνω τα μέτρα του. Βλέπεις, το έχω πάει 1000 μέτρα. Θα το μειώσω κι άλλο. Ναι. Θα το πάω 800 εκεί. 800 και 4 μέτρα βάθος. Θα το βάλω 700 και 6 μέτρα βάθος. Να το μαζέψουμε. Στα 600 μέτρα είναι ακόμα πιο έντονες οι εκπομπές. Θα του βάλω και άλλο παλμό. Παίρνει και μια ταλάντωση. Κάτσε να του βάλουμε τετραγωνικό παλμό που το πιάνει. Καλύτερα. Η ευθεία μας είναι αυτή, η καρφώνει εδώ. Το θέμα είναι τώρα ότι πρέπει να το δούμε και βράδυ για να δούμε. Και να κάνουμε και αυτό. Είναι στα 400-500 μέτρα μπροστά μας. Για παίξει αυτήν τη συχνότητα. Γιατί για τέτοια λένε. Τι λέει, πολύτιμο, ναι. Αυτό, ναι. Στους πολύτιμους δεν ανταποκρίνονται καθόλου σε πολύτιμους λίθους. Τι γίνεται από πάνω, ρε φίλε. Πολύτιμους λίθους δεν έχει ηλία. Κάνουμε άλλη κουμπί. Όχι. Τι λέει. Α, Μπρουτζός. Ναι, αυτό έχει εκεί, το έχω πιάσει κι εγώ έτσι. Δεν το τραβάει στον Μπρουτζό. Το αφήνει ελεύθερο στον Μπρουτζό. Στον Μπρουτζό δεν μας δίνει. Τι άλλο να παίξουμε. Δεν φοράω και τα ίδια. Υγρά στοιχεία παίξω. Εδώ. Ναι. Ωραία. Κάτι με αυτό γιατί το έχω. Όχι. Δεν το πήρα. Το έχεις. Το έχω. Α, το υγρό το πάει. Ναι. Και υγρό στοιχείο το πάει. Σε χρυσό και υγρό στοιχείο πάει. Για πάμε να αλλάξουμε θέση, να δούμε. Α, καραφί. Και αν πάμε νομίζω από κάτω και ανέβουμε, δες που θα πέσεις. Νομίζω έχει πηγάδι και εδώ. Ναι. Και πάνω που έχει το πατάρι, που πάνω έχει... Το ξέρουμε. Σε υγρά είναι. Είναι. Αυτά τα δύο παίζουν. Υγρά στοιχεία δηλαδή και έβγαινε μέταλλα. Θέλει τώρα σκαναρίσματα και τέτοια, αλλά... Είναι σε αυτά και το διαζώματα. Πρέπει να έχει τέτοιο εκεί κάτω. Πολύ πιθανό.
Πολύ πιθανό. Ή να είχε κάποιο πηγάδι και τέτοια. Μόνο εκεί αν έχει κάτι. Το σημείο είναι αυτό εδώ. Σε αυτή την κατεύθυνση. Στα 500-600 μέτρα. Αλλά θέλει σκανάρισμα τώρα εδάφους. Για να δούμε. Πάμε, το νομίζω ότι από εδώ τη μέτρηση θα να πάρουμε, την πήραμε, βλέπουμε ότι υπάρχει εκπομπή, τώρα θέλει το επόμενο βήμα να προχωρήσουμε με άλλα. Το ότι υπάρχει ενδιαφέρον είναι σημαντικό αυτό. Ωραία. Πάμε, προχωράμε. Που έκανε φίλο τον Αντώνη, λοιπόν, αφού είχαν μαζέψει, τι είχαν μαζέψει ό,τι ψηλά έχει ο παππούς, του λέει τώρα τα μάζαμε τα ψηλά, τώρα θα πάμε για τα χοντρά. Λοιπόν, αλλά θα πάμε οι δυο μας. Ο Αντώνης πήρε και το γιο του με το αυτοκίνητο. Λοιπόν, δεν ήρθε εδώ ο παππούς. Και πού πήγε? Λοιπόν, συνέχισε την άσφαλτο. Έφτασε γύρω στα 100-150 κάτω μέτρα. Του λέει εδώ σταμάτα. Κατεβήκαν και μπήκαν μέσα στα χωραφάκια. Και από εκεί με τα πόδια γυρίσανε και ήρθαν με τα πόδια εδώ μέσα. Βαστάκανε κάτι δηλαδή? Πρόσεξε τώρα. Ήρθε ακριβώς εδώ από κάτω. Έκανε μια έτσι και του λέει πάμε να φύγουμε. Αντώνη, εδώ είναι τα λεφτά. Αλλά θα έρθουμε οι δυο μαζί, εσύ και εγώ. Ίσως χρειαστούμε μία, ίσως χρειαστούμε 2 νύχτες. Και φύγανε. Αλλά του λέει θα πάω στο νοσοκομείο να βγάλω τις εξετάσεις που θέλουμε, γιατί λέει δεν είμαι καλά τώρα τελευταία, και μετά θα πάμε να τα βγάλουμε. Πάει στο νοσοκομείο παππούς. Δεν ξέρω τι βρήκαν, του κράτησαν μέσα. Τους περίμενε ο Άντωνης στο κουριό. Τι είναι ο παππούς, μάθε, είναι στο νοσοκομείο. Πάει να τον βρει. Ήταν άρρωστος πολύ ο παππούς. Τον είχαν κρατήσει μέσα. Τον ρώταγε τούτος εδώ. Τίποτα, δεν του λέγε τίποτα. Πέθανε ο παππούς. Έρχεται μόνος του ο Αντώνης. Λοιπόν, και βάζει πολύ. Και τα κάψε. Και εδώ, σε αυτό το σημείο εδώ. Όλο. Πού είναι καμένα εδώ? Είναι, άμα θα μπεις μέσα, αυτό είναι όλα καμένα. Α, είναι όλα καμένα, Μήπως δεν είναι εδώ η πλευρά? Μήπως, επειδή φοβήθηκε και το γιο, μήπως εκεί που σταματήσανε και κατεβήκανε, είδε τίποτα από εκεί την πλευρά και τον έφερε επίτηδες εδώ. Να είναι κάπου κοντά εδώ. Εδώ μπροστά μου. Αν και μέρα δεν είναι το καταλληλότερο να κάνουμε και με τέτοια ζέστη. Απλώς ενδείξεις παίρνουμε και για να έρθουμε και το απόγευμα που βρούμε εκπομπές. Να τις επιβεβαιώσουμε. Στο χρυσό δεν σαλεύει. Θα αλλάξουμε λίγο και τις εκπομπές. Θα βάλουμε ξανά χρυσό. Και γαμώ τον ήλιο. Και βλέπω το χέρι σου λίγο πιο ψηλά. Πώς το διάλογο είναι? Εδώ. Το βρήκα.
Και θέλει λίγα δευτερόλεπτα για να αλλάξει συχνότητες. Ίσως. Και βάλε και τετραγωνικό παλμό να δούμε. Εδώ ρε φίλε δεν σαλεύει τίποτα. Στο Μπρούτζο παίρνει δρόμο. Στο Μπρούτζο τραβάει από κάτω. Στο Χαλκό, Μπρούτζο Χαλκό παίρνει ενδείξεις. Ό,τι άλλο δεν βλέπω να παίρνει. Εντάξει, δεν βλέπω κάτι να παίρνει σοβαρό. Κάτι σοβαρό δεν βλέπω να παίρνει εδώ. Τώρα βέβαια είναι και η ώρα που είναι περίεργη, μες στην τάλα. Αλουμίνιο. Δεν ξέρω. Αλουμίνιο, να δούμε και αλουμίνιο. Κάτσε να το δούμε και το αλουμίνιο. Ωραία. Α, έπεσε και ο ήλιος τώρα. Δεν παίρνει καν εκπομπή για αυτά. Στον Μπρούτζο Χαλκό μόνο έτσι παίρνει κάτι μικρά. Αλλά τίποτα το ιδιαίτερο εδώ. Εδώ δεν βλέπω κάτι ενδιαφέρον. Πάμε. Εκεί ακριβώς, κάτω. Έχει έρθει, γιατί είναι 100% χρυσός. Άντε ρε. Εσύ έχεις βάλει μηχάνημα εδώ. Από εδώ. Από εδώ, Να, πάλι κατέβηκαν πρόσφατα. Πρόσφατες, δεν είναι αυτά. Αυτά είναι πρόσφατα. Ναι. Εδώ τους οδήγησε δηλαδή. Ναι. Πάμε να αλλάξουμε συχνότητα, να βάλουμε κενό να δούμε αν υπάρχει. Κενό. Στο κενό βλέπουμε αλλού. Μας δείχνει ένδειξη.
Στο Χρυσό έχουμε μια μικρή ένδειξη, πρέπει να την ακολουθήσουμε. Θα πρέπει να μπούμε πιο μέσα και να δουλέψουμε όταν φτάσουμε κοντά και άλλους ανιχνευτές για να δούμε αν η πληροφορία που έχουμε είναι σωστή. Νομίζω ότι πρέπει να προχωρήσουμε πλέον ή να το αφήσουμε και για λίγο πιο αργά. Κοίταξε, γενικά πρέπει να παίρνουμε ενδείξεις και το πρωί και το βράδυ. Το σημαντικό είναι αυτό, ότι να μπορούμε να έχουμε την επιλογή να ερχόμαστε αρκετές φορές και να παίρνουμε, να συλλέγουμε στοιχεία. Έτσι μόνο μπορούμε να καταλάβουμε αν είναι πραγματικός στόχος ή όχι. Πάμε να προχωρήσουμε και στο επόμενο στάδιο της έρευνας. Τώρα έχω βάλει 800 μέτρα και πάλι πολλά είναι, μπορούμε να το μειώσουμε αν θέλουμε, στα 500, στα 400. Μια μικρή ένδειξη για Χρυσό, αλλά αυτό μπορεί να οφείλεται και στην μεγάλη απόσταση. Ναι. Εγώ νομίζω ότι πρέπει... Εντάξει, μια ένδειξη πήραμε, η πληροφορία επιβεβαιώνει λίγο την ύπαρξη ενός στόχου. Τώρα αν υπάρχει πραγματικά ή όχι θα πρέπει να ακολουθήσουμε την πορεία και να δούμε. Νομίζω ότι εκεί είναι η κατεύθυνσή μας. Πάμε να προχωρήσουμε. Στις δικές μας αποστολές μπορεί να συμμετέχει οποιοσδήποτε. Μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας, να κανονίσουμε για τις προϋποθέσεις που χρειάζονται και να μας ακολουθήσει σε οποιαδήποτε έρευνα θέλει. Εμείς καλούμε ανοιχτά όποιον θέλει να αποκτήσει την εμπειρία ή να παρακολουθήσει μια έρευνα από κοντά να έρθει μαζί μας. Γενικά στη φετινή σεζόν θα έχουμε πολύ κόσμο μαζί μας το να μας ακολουθεί και να δει από κοντά όλη τη διαδικασία που κάνουμε στην έρευνα. Συνήθως οι έρευνες έχουν διάρκεια 2 με 3 μέρες. Μπορεί λοιπόν όποιος θέλει να δηλώσει συμμετοχή και να έρθει μαζί μας. Να δει από κοντά, να μας γνωρίσει, να δει πώς λειτουργούμε, πώς περνάμε τη μέρα μας, ποια είναι όλη η διαδικασία που ακολουθούμε για να αποκτήσει μια εμπειρία και αυτός μαζί μας. Και βέβαια το να ζήσουμε όλοι μαζί αυτό το εκπληκτικό χόμπι. Γιατί η ουσία σε αυτό το χόμπι είναι αυτό. Το να βρισκόμαστε όλοι μαζί και να ανταλλάσσουμε απόψεις, ιδέες, να ζούμε την εμπειρία της έρευνας και να κάνουμε το χόμπι μας αυτό κάτι το διαφορετικό. Γιατί είναι ένα διαφορετικό χόμπι, ένα εκπληκτικό χόμπι είναι στην ουσία. Είναι μια σαν να δραπετεύουμε από την καθημερινότητα. Κινούμαστε πίσω στον χρόνο. Ψάχνουμε αντικείμενα παλιά, το οποίο το κάθε αντικείμενο έχει και μια ιστορία. Δεν έχει σημασία το τι αξία έχει. Η ουσία και το ωραίο σε αυτό το χόμπι είναι το να ανακαλύπτουμε πράγματα. Κάποια μπορεί να είναι αξία, κάποια μπορεί να μην είναι. Αλλά το σημαντικό είναι το να κάνουμε ανακαλύψεις. Και αυτό μετράει σε αυτό το χόμπι. Πάμε, δεν πειράζει. Θα χρειαστούμε, ναι. Από εδώ κάτω, Ναι. Α, το δω, φίλε. Κάτσε, γιατί διάβαζα για τη μαύρη χήρα. Ποια? Τη μαύρη χήρα. Ναι. Για την αράχνη. Ναι. Έχουμε στην Ελλάδα. Πώς δεν έχουμε? Εκεί δεν θα πας. Από εδώ που είμαστε. Μια επισκόπηση. Δεν έχουμε πρόβλημα με το port number. Ρυθμίσεις, ναι. Πήγαινε ρυθμίσεις, κλείσε αυτό. Ωραία. Διάλεξε την κάτω θύρα. Εδώ την κάτω. Πήγαινε ok. Επιλογή αποθήκη. Επιλογή. Αποθήκευση. Να το φτιάξει έτσι. Ωραία.
Τη βρίσκει μόνο του τώρα. Ωραία. Περίμενα να ανοίξω αυτό. Βάλε μου συχνότητα. Βγαίνει μεταλλά. Ναι. Εδώ στα πάνω πάντα. Τα κάτω είναι για να βάζει ό,τι θέλει ο καθένας. Χρυσό. Ναι, το πήρα. Βάλε μου χρυσό. Πήρες κανένας μου? Όχι ακόμα. Τώρα πήρε. Κάτω λίγο, περίμενε. Πάρεις πάνω στο διάγραμμα. Το μία. Βάλε ένα νούμερο, το ένα. Καταχώρηση. Ναι, κάναμε μια καταχώρηση. Και θα δούμε μετά. Οκ. Okay. Ωραία. Θα δω με τα χτυπάει και το... Και η απόσταση είναι πάρα πολύ κοντινή. Βλέπεις, Αντώνη, τα μέτρα που βγάζει πάνω κατευθείαν. Βάλει 2,5 μέτρα. 2,39, 20. Πάμε ξανά σκανάρίζουμε. Το πήρες, Νίκο? Όχι, τώρα το πήρε. Ωραία. Οπότε το ονομάζω 2 αυτό. 2. Κάτσε να το πάρουμε και άλλη γωνία λήψης. Μην πάρεις, Αντώνη, περίμενα. Εντάξει, κάτω από το 2 ξέρουμε. Τώρα τα αποθηκεύει αυτόματα ξέρουμε ότι είναι 1-2 από κάτω όλα. Ωραία, πάμε. Έλα από εδώ. Αλλάξω λίγο γωνία λήψης. Πάμε. Πάμε. Λοιπόν, το πήραμε. Το πήραμε, άστο μην αποθηκεύεις τώρα γιατί πάει μια Πάει σειρά από κάτω. Έτσι θα πάρω και από εδώ. Πήραμε και από εδώ. Θα πάρουμε και μία από εδώ ρε εσύ. Ναι, γιατί όλα από εκεί μας έχουν φέρνει και άλλα από εδώ ρε Νίκο. Γιατί και από πάνω που ήρθαμε, αυτό είναι το μοναδικό είναι. Έλα πίσω μου ρε Νίκο να διάρκεια. Πάμε ένα σκανάρισμα. Πάμε. Είμαστε έτοιμοι. Το πήραμε. Μισό. Τώρα το πήραμε. Το πήραμε. Πάμε άλλο ένα. Λοιπόν, πάρω ένα σκανάρισμα Ηλία στο έτσι. Ναι, εδώ που μας έβγαλαν, Αντώνη. Να δούμε τι πιάνουμε. Να πάμε στο προηγούμενο, κάτι πιο κόκκινο. Για πες. Πού να πάρουμε? Θα βλέπεις. Θα δω. Τι είναι αυτά? Βλέπεις που μας οδηγούνε. Α, πέτρες Είναι οι μοναδικές που εξέχουν τον τοίχο. Καλά, αυτά μπορεί να τα είχαν βάλει και για να στηρίζεται λίγο το τέτοιο. Ναι, αλλά έχουμε τις ενδείξεις όλες εδώ κοντά, έτσι. Εδώ είναι οι ενδείξεις, αυτό το χτίσμα εδώ πέρα. Κοίταξε, η μεγαλύτερη ένδειξη που πήραμε είναι πίσω στο πλάι. Βλέπω εδώ τα κόκκινα. Ναι. Είναι από το προηγούμενο σκανάρισμα που πήραμε. Πάμε να το δούμε, να δούμε τι είναι. Πάμε ξαναπάρουμε ένα σκανάρισμα από εκεί. Ένα τελευταίο, γιατί εκεί πήραμε τις ενδείξεις στη γωνία. Θα πάρουμε και μία έτσι. Τώρα το πήραμε. Ωραία μαλάκα κόκκινο. Το βλέπεις πως είναι. Ναι. Θα δούμε και στις αναλύσεις. Αντώνη, τώρα πρέπει να το βάλουμε στην ανάλυση, να δούμε τη γωνία που σε βγάζει. Ναι, κοίταξε, το έχουμε πάρει έτσι. Αυτή τη γωνία Ναι. που μας βγάλανε τα μηχανήματα όλα είναι από εδώ. Οπότε να δούμε λίγο τα σκαναρίσματα, μην κάθομαστε και παιδεύομαστε άδικα. Ωραία. Οπότε βγάζουμε υπολογιστή. Ναι, βγάλε υπολογιστή, κλείσε προγράμματα, να το δούμε λίγο την ανάλυση. Ηλία.
Το καλό δεν το έβαλα μέσα στην μπαταρία. Και το σπιράλ. Και το σπιράλ, ναι. Την μπαταρία την είχε να πάει μέσα στο λάπτοπ, δεν είχε. Έλα, ένα κομματάκι να το κάνουμε για να επανακαμιστεί, να το ρίξουμε όλα τελείωνε. Ναι, τι να το κάνουμε. Εκεί που πήραμε τις ενδείξεις. Να το ρίξουμε εδώ όλο αυτό. Και να δούμε. Κοίταξε, το πιο κόκκινο είναι αυτό το σημείο. Από εκεί δεν έχει πολύ κόκκινο. Ναι. Κασμάκι. Δεν το βάλουμε τη σκύλα. Από πάνω, θα μας ξεκινήσουμε αυτά. Θα πρέπει να βρούμε από πάνω τη σκεπή. Μην τίποτα. Να γκρεμίσεις. Είσαι μανούλα να γκρεμίσεις. Πάλι για αυτά εδώ. Πάνω μου. Δεν έχει τίποτα, κανένα φίδι, κανένα σκορπιό. Σκορπιό, φίδι δεν έχει. Πάρε το Αγγελία. Με τη σκύλα από Άσε τώρα. με, βγάλε από εδώ. Με τη σκύλα θα δω. Τα πόδια πρόκειται τον μόνο. Νομίζω πως θα κάνεις κάτω ή δεξιά. Μην πεις το από πάνω. Δεν βγάζω το από πάνω. Ναι, βγάλει μην τα πάνω πέσουν τώρα, αλλά μας γεύουν όλοι κανένα θέμα. Βοηθιά. Έλα εδώ να δεις κάτι. Αντώνη, γι' αυτό πήγαιναν εκεί. Δεν ήταν τυχαίο. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Φέρε χέρια, φέρε χέρια. Αντώνη, δεν ήταν τυχαίο. Το μηχάνημα μας οδήγησε ακριβώς, Φέρε χέρια. Έχει κάτω. Έχει κι άλλα, κρεμίσουν κι άλλα τώρα. Κάτι κάτω, δεν σταματάμε. Ναι. Μην κοπούμε μόνο. Νίκο, φέρε χέρια. Φέρε. Γιατί έχει τέτοιο ωραίο. Πρέπει να ένα σκορπιό, Αντωνή. Είναι σκορπιό. Έχει σκορπιούς. Ναι, θα έχει και γυαλιά. Αν δεν μας φάνε σκορπιοί θα κοπούμε τα γυαλιά. Τα γυαλιά, πάρα πολλά εδώ τώρα. Όπως είσαστε. Τώρα δεν βιαζόμαστε, φίλε. Τώρα δεν βιαζόμαστε καθόλου. Δεν πάμε πουθενά τώρα. Δεν βιαζόμαστε καθόλου. Μην τα πετάς. Η Λία κάνει σκουπίδια, Ναι, δεν πειράζει. Και έχει κι άλλα μέσα, παιδιά. Ναι. Μέσα σε γυάλο. Μέσα σε γυάλα. Η Λία.
Τι. Κι άλλα πέφτουνε. Θα μαζέψουν κι άλλα γιατί έχει κι άλλα. Έβγαλε 2 αντικείμενα στο τέτοιο. Πρέπει να ήταν χασμένη τη πέτρα. Ναι. Έχει καμιά δεκαριά κομμάτια εδώ. Πέσανε. Σε μερίδα, Κοίτα εδώ. Νίκο, άστα τα δούμε μετά με pinpointer. Άσε να βγει. Κι άλλα, Λίγο προσοχή. Ξέρετε λίγο πολύ. Κρέμισε το όλο, Ηλία. Κι άλλα έχεις φίλε. Και κι άλλα. Ρίχτα όλα προς τα μέσα. Πίσω, αυτό μην πέσουν πάνω μας. Δηλαδή, πώς χρειάζεται να πέσει όλο στο κάτω, Ναι. Ή μπροστά να μην σου πέσουν στα πόδια γιατί και εκεί είναι εύκολο. Πώς έτσι μπροστά όλα. Γιατί είναι έτοιμα να φύγουνε. Ό,τι θες μπροστά. Ηλία, γκρέμιστο! Ρίχτω, Ηλία! Ηλία! Γιώργη. Αντώνη, έχουμε δουλίτσα ακόμα, έτσι. Όλα, το γκρεμίσουμε όλο, το γαμίσουμε. Δεν είναι μόνο να γκρεμίσουμε. Πρέπει να τραβήξουμε αυτές τις πέτρες να δούμε τι έχει πέσει από κάτω. Πάρε αυτό, λίγο. Πολύ μαλάκα, τι θες σου εδώ. Ήρθε πιο πριν τηλέφωνο, ήρθαν. Έλα ρε, ήρθαν. Έλα ρε, μην τους κόντες με το φιλαράκι στο τηλέφωνο. Να μάθει. Πιο ωραία.
siempre sin problema, pero para mí hay una cosa, échale canela. Ay, abuela, abuela, abuela. Ay, abuela, abuela, abuela. Tráigame la canela. Tráigame la canela. Tráigame la canela. Y esto es cumbia con canela y hierbabuena, pa' curar el espanto y pa' todos los santos, y pa' todos los diablos. Ζήσε, πραγματική εμπειρία.